Άντε να βρε. Και θα το μείνεις γκολ προπονητής. Μπράβο. Ανέστη! Και πάμε την γκολ. Κάνε ρε αγόρι μου. Μπράβο, μπράβο. Κολαρώνα, κολαρώνα. Πάρε, πάρε. Έλα ρε Ανέστη. Πέρασε τώρα. Ανέβηκε. Ωρε μάλλον. Είναι κοντούλης, έχει πιανό. Εσύ βοηθός δεν πλάι. Μπράβο. Το βάλει αυτός. Θα σε πάρει. Μπράβο. Μπράβο. Στην μπάλα, στην μπάλα. Γκολ. Μπράβο Χαραλαπίδη. Μπράβο, Χαραλαπίδη. Μπράβο, Νόμος, ένα στη ΔΕΗ που είναι συνταξιούχος και ένας αυτός. και ένας αυτός. Πιανίσει και Ωραία, αυτός. μπράβο, πιτσιρικά. Βάλε λίγο στο μαχιάκι. Τώρα κάνει καλά. Κάνει καλή σέντρα. Σε ποιον θα κάνουμε σάντρα. Κάτω. Στον Ιωσήφ. Ο Ιωσήφ πάει να μορτάζει και ο Σπυριδόπουλος είναι εδώ. Μπράβο Δημήτρης. Τελευταία στιγμή του. Έξω. Το έξω το δεξί. Σκέτα, κλείσε. Μπες. Πού είχε εκεί τώρα. 5 λεπτά. Μάτω, άιντε ρε. Όχι ρε φίλε, δύο και... Πάμε Λάζαρε. Άιντε. Μπες. Μπράβο ρε Τζάνι. Μπράβο ρε Τζάνι. Μπράβο σας, μπράβο. Τόλιξε. Στην Ιταλία το αποτέλεσμα.